Το δούμε, να το δούμε. Τι κουλουράκι είναι αυτό. Το είδαμε. Και φυσικά θα το δοκιμάσουμε αυτό. Τραγανό και μέσα είναι πούπουλο. Γεια σας φίλοι μου, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, το κορίτσι το μικρό, εδώ, γύρω βόλτες, ο Πελοπίδας, το κοτέτσι του, ένας κούνελος που θα σας δείξω αργότερα, οι παλιές τον ξέρετε το κούνελο που το βγάζω κάθε Πάσχα, και φυσικά ο Περατέρ πίσω από την κάμερα. Και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Ξεκινάμε λοιπόν τις συνταγές για το Πάσχα και ξεκινάμε με λαμπριάτικα κουλουράκια σμυρνέικα, παρακαλώ, μια καταπληκτική συνταγή που θα σας δείξω. Λοιπόν, άρα ψηφίσατε την ίδια σειρά που σας είπα, δηλαδή θα φτιάξουμε πρώτα κουλουράκια, μετά θα βάψουμε τα αυγά και μετά θα φτιάξουμε, τελευταία θα φτιάξουμε τα τσουρέκια μας. Λοιπόν, και για να μην πολυλογούμε, πάμε να ξεκινήσουμε. Φύγαμε! Για την σημερινή μας συνταγή κουλουράκια πασχαλινά σμυρνέικα θα χρειαστούμε 1,5 κιλό αλεύρι, 500 γραμμάρια εγωπρόβιο βούτυρο, κρύο, 500 γραμμάρια ζάχαρη λευκή κρυσταλλική, κροκάδια από 2 αυγά, 280 γραμμάρια φρεσκοστημένο χυμό πορτοκάλι, 110 γραμμάρια κονιάκ, ξύσμα από 3 πορτοκάλια ακέρωτα, βανίλια, 20 γραμμάρια baking powder και μία πρέζα αλατάκι. Αυτά είναι όλα μας τα υλικά. Για να ξεκινήσουμε όλη τη διαδικασία θα προετοιμάσω τη ζάχαρη μας. Μέσα στη ζάχαρη βάζω ξύσμα από 3 πορτοκάλια. Σας έχω δείξει αυτή τη μέθοδο με ένα κέικ. Θα το ανακατέψουμε το ξύσμα με τη ζάχαρη για να το ποτίσουμε με τα εφαίρια . Λοιπόν, αφού το ανακατέψαμε, βλέπετε πως έχει γίνει η ζάχαρή μας, ποτίστηκε με τα εφαίρια έλαια από ξύσμα πορτοκαλιού και μας έδωσε και αυτό το χρώμα και λίγο σαν να υγράνθηκε. Και πάμε, ξεκινάμε την διαδικασία. Και θα χωρίσουμε κροκάδι από το ασπράδι, γιατί θα χρησιμοποιήσουμε μόνο το κροκάδι. Όλα τα υλικά πρέπει να είναι θερμοκρασίας δωματίου, το ξέρετε, έτσι. Και να ξέρετε ότι όταν τα αυγά είναι εκτός ψυγείου, είναι λίγο πιο δύσκολο να το χωρίσουμε τον κρόκο από το ασπράδι. Λοιπόν, σας έχω πει ότι εδώ είναι 1,5 κιλό σκληρό αλεύρι. Αλεύρι για ψωμί, έτσι. Λοιπόν, δεν θα χρησιμοποιήσουμε όλο. Μπορεί να μας πάρει, μπορεί να μην μας πάρει. Θα εξαρτηθεί και από τα υγρά και θα το δείτε. Όμως, αυτό που έχω εδώ 1,5 κιλό, το έχω κοσκινήσει, έτσι. Και τι πρέπει να κάνουμε, επειδή δεν ξέρουμε αν θα το χρησιμοποιήσουμε όλο ή δεν θα χρησιμοποιήσουμε, εδώ έχουμε 20 γραμμάρια
baking powder πρέπει να το ανακατέψουμε και θα πάρουμε ένα μπολ επιπλέον, θα βάλουμε γύρω στα 100 γραμμάρια αλεύρι από το συνολικό βάρος για να ανακατέψουμε καλά baking powder. Λοιπόν, βάζω εδώ, το ανακατεύω για να το ρίξω πρώτο όταν θα έρθει η ώρα του και μετά όλο το υπόλοιπο θα το βάζουμε σιγά σιγά. Βάζουμε στην άκρη. Λοιπόν, θα χτυπήσουμε το βούτυρο με φτερό. Θα πάρετε φτερό για να το ασπρίσει πολύ καλά. Εάν δεν έχετε μίξερ, μπορείτε να το κάνετε και στο χέρι. Θα χτυπήσετε το βούτυρο τόσο μαζί με τη ζάχαρη, τόσο ώστε να λιώσει η ζάχαρη και φτάνει. Λοιπόν, οπότε για το φτερό σας είπα, μέσα στο κάδο βάζω εγωπρόβιο βούτυρο, αλλά πρέπει να είναι παγωμένο, μην το βγάλετε νωρίς. Βάζω όλη την ποσότητα μέσα. Βάζω το φτερό, θα αφήσω λίγο να το χτυπήσει σκέτο έτσι όπως είναι και σιγά σιγά θα του προσθέτω τη ζάχαρη. Το βούτυρό μας πρέπει να ασπρίσει και να αφρατέψει καλά για να πετύχουμε ωραία κουλουράκια. Και το χτυπάμε. Το ιδανικό βέβαια να έχετε μίξερ για να σας βγει πάρα πολύ αφρός το βούτυρο. Βλέπετε πως έχει ασπρίσει έτσι και δεν έχει περάσει ένα λεπτό ακόμα. Αλλά αν δεν έχετε, θα το κάνετε έτσι όπως σας το είπα. Οι παλιές νοικοκυρές, οι γιαγιάδες μας δεν είχαν τέτοια μίξερ δυνατά. Λοιπόν, θα το σταματήσω λίγο για να σας δείξω πώς πρέπει να γίνει το βούτυρο. Βλέπετε πώς έγινε, σε παγωτό. Έτσι, λοιπόν, δείτε. Βλέπετε πώς έγινε. Ωραία. Και τώρα χαμηλώνω την ταχύτητα και σιγά σιγά βάζω σταδιακά τη ζάχαρη μας. Λοιπόν, και βέβαια το ξέρετε ότι το φούρνο πρέπει να το βάλουμε να προθερμαίνεται στους 180 βαθμούς χωρίς αέρα, γιατί μόλις θα γίνει έτοιμο το ζυμάρι θα το πλάθουμε και θα πρέπει να το ψήσουμε. Προσθέτουμε σταδιακά τη ζάχαρη και αφήνουμε να δουλέψει λίγο. Ξέρετε ότι τους κουραμπιέδες μας τις φτιάχνουμε έτσι. Απλά δεν βάζουμε τη ζάχαρη κρυσταλλική, αλλά βάζουμε την άχνη, η οποία η άχνη ανακατεύεται καλύτερα με το βούτυρό μας. Θα τα βάλω όλο το υπόλοιπο. Με αυτόν τον τρόπο που κάναμε τη ζάχαρη με το ξύσμα του πορτοκαλιού, βοηθάμε το ξύσμα να ανακατευτεί πάρα πολύ καλά με το βούτυρο και εκτός των άλλων δουλεύετε πάρα πολύ καλά τα εφαίρεια. Βάζω λίγο παραπάνω, να χτυπήσει, να δούμε αν έχουν λιώσει όλα τα κρυσταλλάκια και αν έχουν λιώσει τότε μόνο θα αρχίσουμε να προσθέτουμε σταδιακά σε 2 δόσεις κρόκους που έχουμε. Λοιπόν, θα σταματήσω το μίξερ για να σας δείξω τώρα πώς έχει γίνει
το μείγμα μας που είναι μέσα. Βλέπετε πόσο αφράτα, πόση στάθμη ήταν όταν το βάλαμε βούτυρο και πόσο έχει διωγγωθεί στη συνέχεια. Λοιπόν, θα δοκιμάσουμε αν έχει λιώσει η ζάχαρη. Έχει σχεδόν λιώσει, όχι εντελώς, αλλά θα μας βοηθήσει πάρα πολύ και τα υγρά που θα βάλουμε. Λοιπόν, βάζουμε σε χαμηλή ταχύτητα και βάζουμε σε 2 δόσεις τους 2 κρόκους που έχουμε. Ή μία δόση. Ουσιαστικά τον όγκο που θέλουμε τον έχουμε. Οπότε μόλις θα ανακατευτεί, τα αυγά δεν χτυπάμε, γι' αυτό και δεν έχουμε χτυπάμε όταν έχουμε ασπράδι. Άμα δεν έχουμε ασπράδι, δεν τα χτυπάμε. Λοιπόν, και βάζω τη δεύτερη δόση, το υπόλοιπο κροκάδι που έχω και αφήνω να ανακατευτεί. Βάζω μία πρέζα αλάτι, βανίλια. Αν δεν έχετε υγρή βανίλια θα βάλετε 2 κάψουλες. Και τώρα προσοχή, μόλις βάλω τα υγρά, δηλαδή το χυμό πορτοκαλιού και το κονιάκ, θα έχει αλλάξει λίγο η μορφή του μείγματος και θα σας δίνει την εντύπωση ότι έχει κόψει το βούτυρο. Δεν είναι. Λοιπόν, προσθέτοντας το αλεύρι θα το ισορροπήσουμε. Χαμηλώνω ακόμα την ταχύτητα και αρχίζω και προσθέτω πορτοκάλι. Φυσικά όλο αυτό μπορούμε να το κάνουμε και στο χέρι, έτσι, εννοείται. Έχουμε προσθέσει σιγά σιγά όλο το χυμό. Αφήνουμε μερικά δευτερόλεπτα να το ανακατέψει καλά. Και με το ίδιο τρόπο προσθέτουμε 110 ml κονιάκ. Αν έχετε καλής ποιότητας, ακόμα καλύτερα. Πολλές φορές οι κυρίες μου λένε ότι γράφεται κάποιο το βάρος στο αλεύρι, κάποιο συγκεκριμένο, ενώ βάζετε ή λιγότερο ή περισσότερο. Έχω πει πολλές φορές, όποιος ασχολείται με αρτοποιήματα, γενικά με τη ζαχαροπλαστική, ξέρει ότι με το αλεύρι, και όπως και με το νερό, με τα υγρά, θέλει προσοχή πάρα πολύ. Δεν μπορούμε να δώσουμε πάντα ακριβές αναλογίες. Λοιπόν, κλείνω και θα αλλάξω τώρα, θα βγάλω το φτερό και θα βάλω το γάντζο για να ξεκινήσουμε να το ζυμώνουμε. Βέβαια, σε αυτό εδώ το σημείο, αφού έχετε ετοιμάσει το βασικό μείγμα και θα μας το δείξει κοντά ο οπερατέρ, βλέπετε τι κάναμε, αφρό. Αφού έχετε φτάσει σε αυτό το στάδιο, μπορείτε κάλλιστα να σταματήσετε το μίξερ και να αρχίζετε να προσθέτετε το αλεύρι σταδιακά και να ζυμώνετε πρώτο με
μαρίς και μετά με το χέρι. Βάζω το γάντζο και αρχίζω και προσθέτω αλεύρι από αυτό που έχουμε ανακατέψει με το baking powder. Έτσι, χαμηλά. Σε χαμηλή ταχύτητα για να μην κάνει άσπρο τοπίο εδώ μέσα. Εγώ θα συνεχίζω μάλλον να προσθέτω σιγά σιγά. Λοιπόν, και όταν θα φτάσω στο σημείο που χρειαζόμαστε, θα σας δείξω και πώς είναι το ζυμάρι μας μέσα στο κάδο και πόσο μας έχει μείνει, αν θα μας έχει μείνει. Σε αυτό εδώ το σημείο, αφού έχω βάλει αρκετό αλεύρι, έτσι, σταματάω το μίξερ, δεν το χρειάζομαι άλλο. Θα βγάλω το γάντζο και θα το μεταφέρω σε μία λεκάνη μεγαλύτερη για να μπορέσω να ζυμώσω, να νιώσω με τα χέρια πόσο αλεύρι θα χρειαστούμε ακόμα. Βγάζω λοιπόν το κάδο και όπως είναι το μεταφέρω μέσα στην λεκάνη. Βλέπετε, έχει ακόμα αλεύρι, αλλά θα το δουλέψουμε τώρα όλο με τα χέρια. Λοιπόν, και αρχίζω και το ανακατεύω με σπάτουλα. Βλέπετε πόσο αφράτο είναι. Κάνουμε κυκλικές κινήσεις για να πάει πιο κάτω. Θα βάλω άλλη μία δόση και μετά θα βάλω το χέρι. Λοιπόν, βάζω το χέρι σιγά σιγά. Και προσθέτω σιγά σιγά το αλεύρι το υπόλοιπο, βλέπετε. Να μην το μπουκώσουμε με αλεύρι, να παραμείνουν αφράτα. Και μόλις θα μπορέσουμε να σχηματίσουμε ένα μπαλάκι με τα χέρια, σημαίνει ότι σταματάμε να προσθέτουμε το αλεύρι μας. Θα κολλάει λιγάκι το ζυμάρι, όχι πολύ, θα κολλάει. Μην το προσθέτετε μέχρι να αρχίζει εντελώς να είναι στεγνό το χέρι σας, γιατί έτσι δεν θα σας πετύχουν. Να τα βλέπετε, αρχίζει και ξεκολλάει. Βλέπετε ότι το έχουμε ανακατέψει, παραμένει όμως αφράτο, έτσι, παίρνω
μία δόση περίπου 30 γραμμάρια και θα προσπαθήσω έτσι, βλέπετε ότι γίνεται μπαλάκι. Λοιπόν, οκ. Εγώ θα βάλω λίγο ακόμα, λίγο, δηλαδή, μία χούφτα δηλαδή, θα το ανακατέψω και είμαστε μια χαρά. Απίστευτο ζυμάρι και από την άποψη της texture και από την άποψη, αχ, το τρως και έτσι. Λοιπόν, είναι έτοιμο. Δεν θα το βάλουμε άλλο, δεν χρειάζεται. Βλέπετε πόσο μας έχει μείνει, θα το ζυγίσω εγώ αυτό και θα σας πω πόσο μας έχει μείνει. Αλλά και αυτό να μην το παίρνετε de facto ότι θα γίνει με το δικό σας αλεύρι, μπορεί να πάρει περισσότερο, μπορεί να πάρει και λιγότερο. Λοιπόν, είναι έτοιμο και πάμε να ξεκινήσουμε να πλάθουμε. Λοιπόν, έχουμε ετοιμάσει τη λαμαρίνα με αντικολλητικό χαρτί και πάμε να αρχίζουμε να τα φτιάχνουμε. Λοιπόν, θα φτιάχνουμε μπαλάκια περίπου 30 γραμμάρια. Εγώ θα ζυγίσω. Λοιπόν, περίπου τέτοια, όσο είναι ένα μεγάλο καρύδι. Και θα σας πω πόσα τεμάχια θα βγουν. Ο φούρνος μας προθερμαίνεται στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις. Μην βάλετε αέρα παρακαλώ. Λοιπόν, φτιάχνω εγώ μπαλάκια και ανοίγουμε και συνεχίζουμε. Βασικό σχήμα για τα σμυρνέικα κουλουράκια είναι οι βαρκούλες λεγόμενες, έτσι. Κάνουμε λοιπόν ένα φυτίλι, ένα μπαστούνι όπως θέλετε πείτε το, έτσι. Και κάνουμε το τελικό σίγμα. Αυτό. Βλέπετε. Αυτό είναι κλασικό κουλουράκι σμυρνέικο. Αλλά θα φτιάξουμε διάφορα σχήματα εμείς. Μία λαμαρίνα θα βγει έτσι. Με μία απόσταση. Εδώ έχω 3 κροκάδια αυγών. Θα τα ανακατέψω με περίπου 1-1,5 κουτάλι της σούπας νερό. Όχι γάλα, νερό. Και αυτό που θα σας πω τώρα, για να σας βγει πάρα πολύ ωραίο χρώμα, λοιπόν, θα το περάσουμε και θα το αφήσουμε να στεγνώσει, έτσι, να στεγνώσει, γιατί αν θα είναι υγρά και θα το βάλουμε στο φούρνο, αυτό από πάνω θα καεί. Εμείς δεν θέλουμε να καεί,
Έτσι, εμείς θέλουμε να δώσει όμορφο χρυσό σκούρο χρώμα. Αφού ανακατέψαμε, θα το αλείψουμε και μέχρι που θα φτιάχνουμε την επόμενη λαμαρίνα με άλλο σχέδιο, γιατί εγώ θέλω, παρόλα που αυτό το σχέδιο είναι το κλασικό, θέλω να έχω όλα τα σχέδια στα κουλουράκια. Τεινάζουμε λίγο για να μην γίνει αυτό, η βαρκούλα να μην πάρει μέσα στο νερό. Λοιπόν, αφήνουμε περίπου 10 λεπτά θα χρειαστούμε για να στεγνώσει από πάνω το αυγό μας. Τώρα, αν θέλετε να βάλετε και σουσάμι, μπορείτε να βάλετε όσο είναι υγρό. Θα βάλετε το σουσάμι, λοιπόν, ή αν θέλετε αμύγδαλο. Αλλά εγώ δεν θα βάλω, διότι εφόσον θα φτιάξουμε τσουρέκι που θα βάλουμε flakes αμυγδάλου, οπότε μην είναι too much όλα. Λοιπόν, αφού έχουμε αλείψει, αφήνουμε 10 λεπτά να στεγνώσει από πάνω το αυγό και μετά θα το βάλουμε στο φούρνο. Και όσο θα στεγνώνει αυτό θα φτιάχνουμε τη δεύτερη λαμαρίνα με άλλο σχέδια κουλουράκια. Θα κάνουμε τώρα άλλο σχέδιο, το οποίο θα είναι, λοιπόν, πάλι ένα μπαστούνάκι, το οποίο θα αρχίσουμε και θα το γυρνάμε προς τα μέσα. Και με αυτόν τον τρόπο θα κάνω άλλη μια λαμαρίνα. Έχουμε αλείψει και αυτό το σχέδιο και όσο θα στεγνώνουν αυτά θα βάλουμε την πρώτη λαμαρίνα να ψήνεται. Και μπαίνουν στο φούρνο για 25 με 30 λεπτά. Καλή μας επιτυχία. Μεσαίο ράφι για να ψήνεται και από κάτω και από πάνω. Βάζω 25 λεπτά. Και το βλέπουμε και αν θα χρειαστεί θα προσθέσουμε άλλα 5 λεπτά. Καλή μας επιτυχία. Πέρασαν 25 λεπτά. Τι βγάζουμε. Δείτε το. Δείτε χρώμα που μας έχει δώσει. Και βάζουμε την δεύτερη λαμαρίνα με άλλο σχέδιο. ...25 λεπτά. Καλή επιτυχία και σε αυτό. Λοιπόν, είναι έτοιμο και αυτό το σχέδιο, το σαλιγαράκι. Και το μόνο σχέδιο που μας έμεινε να φτιάξουμε είναι τις πλεξούδες τις κλασικές. Λοιπόν, αφήνουμε και αυτό να στεγνώσει από πάνω το αυγό για να το βάλουμε στο φούρνο και ξεκινάω για τις πλεξούδες. Λοιπόν, πέρασαν άλλα 25 λεπτά, βγαίνει το άλλο σχέδιο. Δείτε πώς είναι, δείτε πώς είναι. Και μπαίνουν τα σαλιγαράκια για άλλα 25 λεπτά. Σύνολο μας έχει βγει 84 τεμάχια. 25 λεπτά και περιμένουμε και σε αυτό καλή επιτυχία.
Και κάνουμε και την πλεξούδα και έχουμε σχεδόν όλα τα σχέδια. Την πλεξούδα την ξέρετε, είναι κλασική πλεξούδα. Σας δείχνω άλλο ένα και συνεχίζω εγώ. Βγάζουμε την τρίτη λαμαρίνα. Έτσι. Λοιπόν, πιο τέλειο πεθαίνεις. Και βάζουμε την τελευταία λαμαρίνα με τα κλασικά σχέδια που είναι πλεξούδα και σαλιγαράκι το μονό. 25 λεπτά, καλή μας επιτυχία. Βγάζουμε και το τελευταίο ταψί. Κλείνουμε και το φούρνο μας, μην ξεχάσετε. Τόση ώρα που είναι αναμένο. Και τελευταίο. Τέλειο. Και ελάτε να το σπάσω, να το δούμε, να το δούμε. Τι κουλουράκι είναι αυτό. Τι κουλουράκι είναι αυτό. Το είδαμε και τώρα θα το δοκιμάσουμε βεβαίως. Και φυσικά θα το δοκιμάσουμε αυτό που σπάσαμε. Λοιπόν. Μιλάμε καλά. Τραγανό και μέσα είναι πούπουλο. Μιλάμε για δώσε 5, πάρε 5 και αεροπλάνο, όλα τα μέσα μαζικής μεταφοράς, σας παρακαλώ. Λοιπόν, αυτά είναι τα φετινά κουλουράκια σμυρνέικα. Μία συνταγή καταπληκτική, λιγάκι πιο μπελαλίδικη συγκριτικά με τις άλλες που σας έχω δείξει, αλλά αξίζει το κόπο μία φορά το χρόνο να βάλετε όλη την αγάπη σας, όλη την καλή διάθεσή σας για να φτιάξετε ένα τέτοιο ωραίο μπισκότο, μπισκοτένιο κουλουράκι. Λοιπόν, και εδώ τελειώνουμε. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, το κορίτσι που είναι εδώ. Πελοπίδας, κοτέτσι, ο κούνελος, ωραίο δέντρο που σας έχω φτιάξει εδώ, με αυγουλάκια, φέτος το έχω στολίσει με κόκκινα και άσπρα. Λοιπόν, και φυσικά ο οπερατέρ με τα καταπληκτικά του συγκλονιστικά πλάνα. Σας φιλώ πολύ, γεια σας.